Ξενοδοχείο, καλέ. Τι θα κάνουν οι ξενοδόχοι, κλέφτες θα γίνουνε. Amenities εννοούν την πισίνα. Την καθαριότητα. Την καθαρίστρια θα την πληρώνω σπίτι σου εσύ. Τζάμπα θα το έκανε. 1500 euro, 1500 ευρώ. Εγκεφαλικό πάθετε τώρα όλοι. Εγώ λιποθύμησα όταν το άκουσα. Εγκεφαλικό, 1500 ευρώ πριν από ένα χρόνο στην Άξο για ένα μήνα. Σε πανσιόν. Εντάξει, που έχει πισίνα. Και κάθε μέρα πάνε στην πισίνα και κάνουν μπάνιο. Και μετά λένε γιατί δεν έχουν νερό. Όσο αέρα και να έχει, δεν είναι ωκεανός ρε παιδιά. Αιγαιοπέραγο είναι. Ναι, βέβαια να δώσω ένα νεφρό για να πάω στην Άξο για ένα μήνα. 1500 ευρώ ζουν, είναι μισθή 2 μηνών. 2 μηνών για ένα δάσκαλο. Δεν είμαι σε προστατευμένους μόνο, να είσαι και από τους Έλληνες, τους φτωχούς. Εσείς μας φάγατε, εσείς και οι φίλοι σας. Σιγά μην ήταν 25 ευρώ την βραδιά. Τις τιμές θα σχολιάσω μονάχα για το... Κάτσε και τα άγαψα. €708 το λέει χωρίς να εδρώνει το αυτί της. Καλά, τι μισθό παίρνουν αυτοί στον Καναδά. Να καταβιούν αυτά τα βίντεο. $2.5. 1200 ένα στούντιο. Ακούς, 1200 ευρώ ένα στούντιο. Ποιοι μπαίνουν στην Άξο, απόγουν το Νάση. Η καθαρίστρια πάντως μπορεί να μην παίρνει έτσι, μα. Φυσικά έχεις πολλές επιλογές γιατί δεν μένουν πλέον Έλληνες εκεί. Ούτε ντόπιοι ούτε τίποτα. Το ηλεκτρικό θεωρούν 70 ευρώ φτηνά. Τώρα πόσο έχει πάει? Μόνο σε αυτόν τον local μιλήσανε, σε κανέναν άλλον. Είναι πολύ πόντια ρε παιδιά, πρώτη φορά πάνε σε ξένη χώρα. Άμα δεν θες να πληρώνεις ΔΕΗ, μένεις σε ξενοδοχείο. Μετά την κρίση πάνε μόνο να ανεβαίνουν, 70 euro a month, λοιπόν, λέμε. Δίνεις 1200 ευρώ το μήνα για αυτό και 70 ευρώ τη ΔΕΗ. Μόνο τραπεζίτες μπορούν να πάνε να μείνουν στην Άξο. Μη διαφημίζετε την Ελλάδα. Don't advertise Greece to foreigners. We cannot live here and we are Greek people and Greek citizens. Γενικά αυτοί που μπαίνουν στην Ελλάδα τέλος πάντων κάτοικοι. 400 euro. 30 euro. Τώρα που δεν θα έχετε νερό, το διαφημίσετε το και θα έχει νερό. Ίντερνετ και cable. Αυτό δεν ξέρω να σχολιάσω γιατί δεν ξέρω και τις ταχύτητες, οπότε δεν με αφορά. Ναι, βέβαια, γιατί μόνο από το ίντερνετ δουλεύουν οι ξένοι. Λοιπόν, οι τιμές που ακούσατε στα σπίτια ήταν 1500, 800, 700, 1200, 800 και ένα φτηνό 450. Έχω την ιδέα πόσο παίρνει ο Έλληνας εδώ πέρα που μένει. Γιατί άμα πας σε μια ξένη χώρα, για ποιο λόγο να θες να δεις τηλεόραση, άμα έχεις ίντερνετ? Να μου το πει κάποιος, να μου το εξηγήσει. Το εστιατόριο εκεί πέρα γέλασε πολύ γιατί λέει ότι ήταν φτηνό. Από 20 έως 30 ευρώ πριν από ένα χρόνο. Φέτος θα νομίζω θα έχει πάει 50. Και το κρασί λένε επίσης ότι είναι φτηνό. Άρα μπεκροπίνουν και αυτοί, μπεκροκανάδες είναι όλοι. Το γύρο τον είχαν στην αυτή να λέει πόσο? 3,5 ευρώ. 3 έως 4 ο γύρο και το θέλουν φθηνό. Πού να ξέρω ότι εμείς τρώγαμε γύρο πριν την κρίση με 2 ευρώ και χορταίναμε.
Σιγά μην είναι τα εστιατόρια φτηνά. Όσο Οκτώβρης και να είναι. Το hamburger που έκανε 20 ευρώ το θεωρούν normal τιμή, ρε παιδιά. Και αυτοί μοιράζουν, παρόλο που έχουν λεφτά πλέον 1500 ευρώ, μοιράζουν το μουσακά γιατί είναι μεγάλη μερίδα. Πόσο μεγάλη είναι αυτή η μερίδα που έχουν στην άξο, δηλαδή. Και τη μοιράζουν δύο. 9 to 50 euro το φαγητό. Φτηνοί οι Καναδοί, φτηνιάριδες, όπως όλοι ξέρουν, μοιράζονται τη σαλάτα. Τους αρέσει το κρασί, αλλά το σούπερ μάρκετ. 5 euro for half a liter. 5 ευρώ για μισό λίτρο κρασί. 35 ευρώ το άτομο, έτσι. Και αυτό θεωρείται φτηνό. Που είναι 70 ευρώ είναι τα ψώνια του σούπερ μάρκετ ενός ανθρώπου, άντε το πολύ δύο, μα είναι αδύνατη. Αυτό που κάνω είναι κακό, αλλά δεν με νοιάζει. Burger place στην Άξο. Θα τρελαθώ. Είναι πολύ. Να πάρω το φέρι και να πάω. 20 ευρώ το hamburger. Από τι ήτανε? Και 7 ευρώ το κρασί, τους φάνηκε πολύ. Το κρασί δώστε τα λεφτά, να μην είναι φτηνιάρικο. Φτηνιάριδες. Αυτό είναι κάθετος slash ειρωνικό, χιουμοριστικό. Και δεν έχω χιούμορ, αλλά δεν με νοιάζει. Groceries. Αυτό κι αν είναι εκατονταμπλάσιο από όταν πήγανε. Πριν από ένα χρόνο. Κάνουμε διαφήμιση στο σούπερ μάρκετ της Νάξου τώρα. Έπρεπε να πω ότι έχει το σούπερ μάρκετ τώρα στην Αθήνα, και δεν έχω καμία λίστα. Θα σχολιάσω και άλλους Αμερικάνους, γιατί αυτοί τα λένε πολύ αστεία. Μόνο η αστεία είναι. Loaf of bread. 2 ευρώ τα αυγά. Έχει πάψει να είναι 2 ευρώ τα αυγά. Εντάξει, το γάλα παλεύεται η τιμή, 1,80. Μακαρόνια. 1,5 ευρώ το μίσκο και μάλλον 5 ευρώ το μπαρίλα θα εννοεί. Το ρύζι. Πόσο μικρό είναι το μικρό το ρύζι που λέει ότι είναι φτηνό? Μία κουταλιά ρύζι. Το κρέας τους κλέψανε. Ήτανε ντε και καλά ο κατάλογος μόνο στα ελληνικά. Δεν ήξερες να ρωτήσεις κάποιον να? Εκεί σε έπιασε η ντροπή να μιλήσεις Έλληνα. Το κιλό ήτανε, το κιλό. Per κιλό. Per κιλό. Όλα στην Ελλάδα που είναι per κιλό. Δεν θα σου στείλω μήνυμα, θα σε σχολιάζω μονάχα. Είναι και καλούλιδες όμως, είναι γλυκούλιδες και αισθάνομαι άσχημα που τους κράζουν τώρα. 3 λίτρα κρασί κάτω από 10 ευρώ και ενθουσιάζονται ρε παιδιά. Πάντως το κρέας, να του πω, με 7 ευρώ τόσο ολόκληρο κοτόπουλο στο σκλαβενίτι ψημένο. Αλλά ξέρω, δεν έχει σκλαβενίτι Νάξος. Μπύρες. Τελικά μόνο οι αλκοολικοί έρχονται διακοπές στην Ελλάδα. Δεν έχω τίποτα με τους ανθρώπους, άρρωστοι άνθρωποι είναι, αλλά τέλος πάντων. 90 λεπτά η μπύρα. Πού κάνει 90 λεπτά η μπύρα? Ούτε πιο φτηνή μπύρα του σούπερ μάρκετ δεν κάνει 90 λεπτά πλέον το μπουκαλάκι. Καλά, αυτό δεν το λέω, είναι πάνω απ' όλα η υγεία. Γιατί άμα είχαν εύκα θα περιμένανε σαν και εμάς αυτό. Ξέρεις. Εγώ προτείνω καλύτερα να έχετε όλοι να πάτε στο ΕΣΥ και να αφήσετε τις διακοπές. Όλα από το ίντερνετ. Σε λίγο θα κάνουμε διακοπές από το ίντερνετ, virtual για διακοπές. Για το τηλέφωνο πάλι 25 ευρώ το μήνα, λέει, τους έτυχε. Και αγοράζανε η κάρτα. Ναι, όλοι ξένοι έρχονται και κάνουν διακοπές, τα διαφημίζουν στο ίντερνετ και μετά εμείς δεν έχουμε σπίτια να μείνουμε. Εμείς εννοώ οι κάτοικοι της Ελλάδας. Οι κάτοικοι, εννοώ αυτοί που πληρώνουμε φόρο και εισφορές στο ΙΚΑ. Και οι μετανάστες, παράνομοι, που δεν ισχύει αυτό, γιατί όταν είσαι μετανάστης πας για τα λεφτά, δεν πας για κάτι άλλο λόγο.
25 ευρώ λέει για 10 γίγα. Μάλλον πολλά είναι, καλά είναι. Πάντως η Κοσμοτέ δεν δίνει 25 ευρώ 10 γίγα. Τουλάχιστον έτσι ξέρω. Μην νομίζεις, και για μας είναι δύσκολο να βρούμε online τι γίνεται με τα προγράμματα. Πάνε οι καλές εποχές που μιλάγαμε 1500 λεπτά με Κοσμοτέ. Πάνε. Όχι ρε, δεν θα σου στείλω μήνυμα να σου πω τι είναι. Έτα να δεις πως ζούμε εδώ πέρα. Πάλι καλά που είπαν ότι είναι φτηνό το λεωφορείο, αλλά πάλι άμα είσαι μαθητής ή άμα είσαι δάσκαλος και παίρνεις κάθε μέρα το λεωφορείο, είναι πες 25 δρομολόγια επί 2, είναι 50 ευρώ. 2 ευρώ το πήγαινα και 2 ευρώ το γύρνα. Γιατί δεν είναι με ένα 2 ευρώ πάω όλη την ημέρα και ταξιδεύω στο νησί. Γιατί αυτό δεν το διευκρίνησε. Το καλύτερο όμως ήταν από όλα η πισίνα. Και να νοικιάσεις αυτοκίνητο 30 ευρώ. Δεν ξέρω πάλι από αυτοκίνητα και δεν οδηγάω. Εγώ μόνο μετρό παίρνω. Όπου δεν έχει μετρό δεν πηγαίνω βασικά. Κλασικός Αθηναίος. Basic small car, δηλαδή το μεγάλο είναι το Jeep που δεν χωράει να περάσει πουθενά. Γιατί τέτοια αυτοκίνητα έχουν μονάχα εκεί. Όχι no bikes. Κανένας δεν τους έχει ειδοποιήσει ότι δεν έχουμε νοσοκομεία στα νησιά και γιατρούς. Όχι ποδήλατο, Χριστέ μου, όχι μηχανή. Θα πάθεις τίποτα και θα συμπληρώνουμε χρυσό. 2 ευρώ και 20 η βενζίνη. Είναι λίγο σικέ τώρα που σχολιάζω, αλλά δεν βαριέσαι. Περνάω άλλα δικά μου και τώρα κάθομαι και ασχολούμαι με το ίντερνετ. Πάω και ψυχολόγο, μην νομίζεις. Μ' αρέσουν αυτά που σχολιάζουν, είναι λίγο σαν την Κατίνα της γειτονιάς. Οι Greeks δεν έχουν λεφτά για αυτοκίνητο, παίρνουν το αυτοκίνητο της μαμά τους, του μπαμπά τους, μοιράζονται ένα αυτοκίνητο 10 ονοματέ, γιατί δεν έχουν λεφτά για το... πώς το λένε? Πώς το λένε, το κταίο και την ασφάλεια αυτοκινήτου. Έχεις missed everything, you missed everything, darling. 1500 ευρώ και τον νίκη, εκεί πέρα θέλω να καταλήξω. Δεν θέλω να κάνετε άλλα βίντεο για την Ελλάδα, σας παρακαλώ. Όχι άλλα βίντεο για την Ελλάδα, δεν θα τα αντέξω. Γιατί δεν μπορώ να πάω και στον Καναδά, ρε παιδί μου. Γιατί δεν αντέχω το κρύο. Εντάξει. Λοιπόν. Δεν θα κάνω subscribe. Να τους αφήσουμε να μιλήσουμε μέχρι το τέλος, πας και πιάσουν τίποτα. 39.000 views. Όχι, σε παρακαλώ, όχι άλλα βίντεο. Θα σχολιάσω και έναν Αμερικάνο που παίρνει στον άφλιο, αυτό άλλη μέρα. Όχι like, ούτε σε μένα κάνετε like, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ το κάνω για την ψυχική μου αυτή. Και εγώ σε ευχαριστώ που μου έδωσες υλικό να σχολιάζω, γιατί είμαι κλασική κουτσομπόλα. Κρίμα, και είναι ωραία παιδάκια, καλά παιδάκια. Λοιπόν, εν κατακλείδη, όταν άκουσα τις τιμές των σπιτιών, θέλω να κλάψω 1500 ευρώ τον Οκτώβριο. Και επειδή έχει πισίνα, και τι έγινε που έχει πισίνα. Όλοι σε πισίνα γεννηθήκατε. Και εμείς έχουμε πισίνα. Άμα λες στην Κολυμπήθρα πισίνα, όλοι λένε σε πισίνα είμαστε. Λοιπόν, 1.200 ευρώ, 800 και το πιο φθηνό 450, που μάλλον ήταν στούντιο. Θεέ μου. Μετά εγώ φταίω να πω, αυτά είναι καλά να πάθουνε που δεν έχουν δασκάλους και γιατρούς. Αλλά είμαι κακιά τότε, θα είμαι κακιά. Λοιπόν, άντε γεια. Άμα μ' αρέσει θα το ανεβάσω, άμα δεν μ' αρέσει θα το ανεβάσω. Ή μπορεί και να το ανεβάσω. Likes να υπάρχουν, έτσι τα λένε όλοι. Αν σας αρέσει το βίντεο που σχολιάζει η Σοφία σχολιάζει τους ξένους που έρχονται στην Ελλάδα διακοπές και υποτείνουν Ελλάδα για διακοπές σε άλλους ξένους που δεν τους θέλουμε βασικά εδώ γιατί μετά αυξάνουν τα νίκια, τότε πατήστε like και κάντε εγγραφή. Και να μην κάνετε δεν με νοιάζει.